κατά το μέγαλό σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εδεδεόμεθα υπέρ μακαρίας μνήμης και αιωνίων απάξεως των αηδήμων και αημνής του κτητόρων της Αγίας Μονής Ταύτης και υπερπάνουσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των εκάδες ευώσκημένων και πανταχού ορθοδόξων και των δούλων του Θεού, Νίλου Ιωακήμ, των αρχιερέων Βίκτωρου Σιλάμ Καλλινίκου, Αντίμου Κυρίου Ραφαήλ, Δαμιανού Μακαρίου Γρηγορίου Θεοδοσίου Ονοφρίου Γεναδίου Χαραλάμπος Γαβρίλου Διονυσίου Αβημέλεχ Μωυσέως των Ινωμονάχων Ιωσήφ Αρσενίου Παύλου Δανίλ Μητροφάνους Διονυσίου Δαμιανού Διονυσίου Ιωνικίου Ματθαίου Κωνσταντίου Γρηγορίου Ιακώβου Ιωακήμ Χριστοφόρου Ιωακήμ Ηλαρίωνος Ανανίου Αντίμου Νεοφύτου Γερασίμου Κοσμά Χρυσάνθου Χριστοφόρου Σημειών Γεωργίου Θεοδοσίου Χεροβίν Ανδρέου των μοναχών και υπέρ του συγχωρηθήν αυτό Παύλε Μέλη με κουσιώδη και ακούσεων, ορκός Κύριος ο Θεός θα ψυχάς αυτόν θα δει και να πάβουν τα λέει του Θεού παρά Χριστόδο Βασιλεί και Θεμόν ετησόμεθα. Το Θεό εξάγων, τους δούλους τους προσέπιστος εκδημήσαντας, έντρυφη παραδείσου κατασκήνωσον. Και άη και εις τους αιώνας των αιώνων να μην εις γην απεστράφημεν παραβάντες του Θεού, την εντολήν την εν Θεοδία σου δε παρθένε προς ουρανό, εγγύης ανυψώθημεν την φθορά του θανάτου επινάξατε. Βίου τη θάλασσα ανυψωμένη καθορό, δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νη και ήγης τους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής αγιασθήτω το όνομά σου, ελθέτε βασιλεία σου γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών τροπιούσον δώσιν εις σήμερον και άπληση μην τα οφείληματα ημών, ως και εμείς αφήνουμε τις οφειλέτες ημών. Και μη εν αγγίσεις μας εις πειρασμών, παρήσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έσυν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Με το πνεύμα των δικαίων τελειωμένο, ασκητάς των δούλων σου σώτερα να πασώ, πειράζουν να φτάσεις στην μακαρία ζωή την παρασύφυρα σου Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, αναπαύσουν και τα ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχει σαν θάνατος. Και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο Θεός ημών ο κατά βάσης άδει, και τα σωδίνας λύσας των πεπεδημένων. Προκεκοιμημένων δούλων του Θεού, των μακαρίων και ειδήμων κτητόρων και ανεκκαινιστών της Αγίας Μονής Ταύτης και υπερπάντων των προνοπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των εθάδες ευασκημένων και απανταχού ορθοδόξων και των δούλων του Θεού, Νίλου και Ιωακήμ των αρχιερέων Βίκτωρο
Σιλοάμα, Καλλινίκου, Ανθίμου, Κυρίλου, Ραφαΐδα, Μιανού, Μακαρίου, Γρηγορίου, Θεοδοσίου, Ονοφρίου, Γεναντίου, Καραλάμπους, Γαβρίλ, Διονυσίου, Αβιμέλεχ, Μωυσέως, των Ιερομονάχων, Ιωσήφ, Αρσενίου, Παύλου, Δανίλ, Μητροφάνου, Διονυσίου, Δαμιανού, Διονυσίου, Κωνσταντίου, Ματθαίου, Κωνσταντίου, Γρηγορίου, Ιακώβου, Ιωακήμ, Χριστοφόρου, Ιωακήμ, Ηλαρίων, Ανανίου, Ανθίμου, Νεοφύτου, Γερασίμου, Κοσμά, Χρυσάνθου, Χριστοφόρου, Σιμεών, Γεωργίου, Θεοδοσίου, Χερουβίμ και Ανδρέου των μοναχών, και υπέρ του συγχωρητήνια αυτής παμπλημέλη με εκουσιόντε και ακουσιών. Όπως Κύριος ο Θεός ημών τάξιτε ψυχάς αυτών ενθρέδει και να πάγονται τα ελέη του Θεού τη βασιλεία των ουρανών και άφεσιν των εαυτής αματιών παρά Χριστό το θανάτο βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα του Κυρίου δεηθώμε. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης αρκώσεων του θάνατο καταπατήσεων, διάβολων καταργήσεως και ζωήν του κόσμου σου ρισάμνος. Αυτός Κύριε ανάπαυσον τα ψυχάς των μρό και κειμένων δούλων σου, των μακαρίων και δημοκτητόρων και ανακαινιστών της Αγίας και Ιεράς Μονιστάτης και πάντων των προναπαυσαμένων πατέρων και αδερφών ημών των εθάδες ευωσκημένων και απανταχού Ορθοδόξων και των δούλων σου, Νίλου Ιωακήμ των αρχιερέων, Βίκτορος Σιλοάμ, Καλλινίκου Ανθίμου, Κυρίλου, Ραφαΐδα, Μιανού, Μακαρίου, Γρηγορίου, Θεοδοσίου, Ονοφρίου, Γεναντίου, Χαραλάμπους, Γαβρίλ, Διονυσίου, Αβιμέλεχ και Μωυσέως των Ιερομονάχων, Ιωσήφ, Αρσενίου, Παύλου, Δανίλ, Μητροφάνος, Διονυσίου, Δαμιανού, Διονυσίου, Κωνσταντίου, Ματθαίου, Κωνσταντίου, Γρηγορίου, Ιακώβου, Ιωακήμ, Χριστοφόρου, Ιωακήμ, Ηλαρίων, Ανανίου, Ανθίμου, Νεοφύτου, Γερασίμου, Κοσμά, Χρυσάνθου, Χριστοφόρου, Σιμεών, Γεωργίου, Θεοδοσίου, Χερουβίμ και Ανδρέου των μοναχών, και εν τόπο φωτεινών, τόπο χλωρών, τόπο ναψίξεως, ένθα πέδα, πάσα, οδυνήλη και πισταμός, πάνω μάρτυμα το πραυτής πρακτέν, εν λόγω έργο ιδιανίως, εγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον. Ότι και στην άνθρωπο ζώος βρίσκεται και ο καματής, συγχαρακτός αματίες υπάρχει, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και λόγους αλήθεια. Κυρίου δεηθώμε, ότι εσύ ανάσταση και μακαρή ανάπαυση των προκειμένων δούλων σου των μακαρίων και δημοκτητόρων και ανακαινιστών της Αγίας και Ιεράς Μονιστάτης και υπερπάντων των προπαυσαμένων πατέρων και αδερφών ημών των εθάδες ευασκημένων και απανταχού Ορθοδόξων και των δούλων σου Νίλου Ιωακήμ, των αρχιερέων Βίκτορος Σιλοάμ, Καλλινικού, Ανθίμου, Κυρίλου, Ραφαΐδα, Μιανού, Μακαρίου, Γρηγορίου, Θεοδοσίου, Ονοφρίου, Γεναντίου, Χαραλάμπους, Γαβρίλ, Διονυσίου, Αβιμέλεχ και Μωυσέως των Ιερομονάχων, Ιωσήφ, Αρσενίου, Παύλου, Δανίλ, Μητροφάνου, Διονυσίου, Δαμιανού, Διονυσίου, Κωνσταντίου, Ματθαίου, Κωνσταντίου, Γρηγορίου, Ιακώβου, Ιωακήμ, Χριστοφόρου, Ιωακήμ, Ηλαρίων, Ανανίου, Ανθίμου, Νεοφύτου, Γερασίμου, Κοσμά, Χρυσάνθου, Χριστοφόρου, Σιμεών, Γεωργίου, Θεοδοσίου, Χερουβίμ και Ανδρέου των μοναχών, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, εσύ τον άρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Πατρί και Πνεύματι και νυν και εις τους αιώνας. Δόξα σε Κύριε Λέησος και Χριστός. Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Ο και νεκρών και ζώων την εξουσία έχουν στα θάνατος βασιλές και αναστάσεις εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, και τις πρεσβείες της πανυπερευλογημένης δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας εις το γενέσιον εορτάζομεν, και για την άμυ του Τιμίου και ζωοποιού σταυρού προστασίες των Τιμίων Επουρανίων Θείων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Εδόξου Προφήτου Προδόμου και ορτής του Ιωάννου, των Αγίων Δόξων και των Εθνικών Αποστόλων, των Αγίων Μεγάλων Μαρτύρων των Οσίων και Θεφών Πατέρων ημών, των Αγίων Προκρατόρων Αβραάμ και Ισάκ και Ιακώβ, το Αγίου και Δικαίου τετραημέρου φίλου του Χριστού Λαζάρου και τα ψυχάς πλεξιμών μεταστάζουν δούλων σου, των μακαρίων και δημοκτητόρων της Αγίας Μονιστάτης και πάντων των προνοπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών των εθάδες ευασκημένων και πανταχού Ορθοδόξων και των δούλων σου, Νίλου Ιωακήμ, Βίκτορα Σιλοάμ, Καλλινίκου, Ανθίμου, Κυρίλου, Ραφαΐδα, Μιανού, Μακαρίου, Γεωργίου, Γρηγορίου, Θεοδοσίου, Ονοφρίου, Γεναντίου, Χαραλάμπου, Γαβρίλ, Διονυσίου, Αβιμέλεχ, Μωυσέως των Ιερομονάχων, Ιωσήφ, Αρσενίου, Παύλου, Δανίλ, Μητροφάνου, Διονυσίου, Δαμιανού, Διονυσίου, Κωνσταντίου, Ματθαίου, Κωνσταντίου, Γρηγορίου, Ιακώβου, Ιωακήμ, Χριστοφόρου, Ιωακήμ, Ηλαρίων, Ανανίου, Ανθίμου, Νεοφύτου, Γερασίμου, Κοσμά, Χρυσάνθου, Χριστοφόρου, Σιμεών, Γεωργίου, Θεοδοσίου, Χερουβίμ και Ανδρέου των μοναχών, εσκηνές δικαιών τάξε, εφόρτες Αβραάμ αναπαύσεων, τα δικαίων συναντήσει, αυτούς μεν συγχωρήσε, ημάς δεν λεήσε, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Ιωνία σε σημείνει εξομακάριση και